πλούσια εικονογραφία, στην οποία είναι εμφανής ο φωτισμός και η καθοδήγηση του Αγίου Πνεύματος. Από την πλούσια αυτή εικονογραφία, ιδιαίτερα αγαπητά στους Ορθοδόξους Χριστιανούς, είναι τα μεγαλινάρια της Ενάτης Οδής, του Κανόνος της Εορτής, τα οποία ψάλλονται σε τρίκτο ήχο και είναι αφιερωμένα στην Υπεραγία Θεοτόκου. Το τελευταίο μεγαλινάριο, γνωστό και αγαπητό σε κάθε Ορθόδοξο Χριστιανό, μας υπενθυμίζει με τον πιο όμορφο τρόπο μια μεγάλη αλήθεια. Η ελπίδα όλων ημών των Χριστιανών είναι η Παναγία μας. Και είναι η ελπίδα μας, γιατί αυτή αξιώθηκε από όλες τις γυναίκες που έζησαν στην πορεία της ιστορίας να φέρει στον κόσμο το σωτήρα του κόσμου. Γιατί χωρίς αυτήν δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί το μέγα μυστήριο της σαρκώσεως του Υιού και Λόγου του Θεού. Η Παναγία μας είναι η επουράνια κλίμακα δια της οποίας κατέβηκε ο Θεός στη γη, αλλά ταυτόχρονα και η γέφυρα που οδηγεί τους ανθρώπους από τη γη στον ουρανό. Σε εποχές όπως η σημερινή, στις οποίες η απελπισία φαίνεται να κυριαρχεί στη γη, αυτή η φράση και αυτή η επίκληση δεν πρέπει να λείπει από το στόμα κανενός πιστού. Θεοτόκια η ελπής πάντων των χριστιανών, σκέπε, φρούρι, φύλατε, τους ελπίζοντας εισέ. Μερικά από αυτά τα μεγαλινάρια θα ακούσουμε στη συνέχεια από τη χοροδία των γυναικών του Ιερού Ναού Αγίου Γεωργίου και θα ακολουθήσουν στη συνέχεια τραγούδια αφιερωμένα στην Παναγία και στη Μητέρα. Ο Θεός πρέσβης
και σοφρονά να προφήτης. Το εκ Παρθένου τεχθέντη και Υιογόν ο Πατρός εν το ναό προσιόντι λειτουργούνται σε μεγάλινον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, η τη φύση μέμονας της προσώπης δέτριας, φύλατε τους δούλους σου, τους πιστεύοντας είσαι. Απεδοκάσμι εγώ ασημαίων του σωτηρίου σου Χριστέ αγκαλίαση. Απόλαβε σου το λάτρι τον τη σκιά και εκμικότα. Νέον τη χάριτος ιεροκήρυκα μίστη εν ενέση μεγαλύνοντα. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Θεοτό και η ελπής πάντων των χριστιανών. Σκέπε φρούρι φύλατε τους ελπίζοντας είσαι. Ιεροπρεπός ανθομολογήτω άνα υποφυτεύουσα, ισόφρον και οσία και πρεσβυρά το δεσπότη. Εν το ναό διαρρήδη την Θεοτόκον δε ανακηρύθουσα, πάση της παρούσης ναι μεγάλη ναι. Αγκαλιάζεις, τους φροντίζεις μέσα στους κόλπους σου να μην χαθούν. Κι όλος ο κόσμος μικρή μεγάλη ζητούν κοντά σου λίγη χαρά. Κι εσύ σαν μάνα τους αγκαλιάζεις και σ' όλους δίνεις παρηγοριά. Όλους δίνεις παρηγοριά, κι όλος ο κόσμος
σου βασιχάρισαν στις ακτίδες του ήλιου με στη χαρά του χρυσού προσκαλεί μαγικού σου βασίλου. Έχει φυτρώσει.